Αγαπημένη μου Σκορπιέ, αυτή η έκλειψη στον υδροχόο είναι πολύ σημαντική γιατί βρίσκεται στο σταυρό των σταθερών ζωδίων, άρα σε επηρεάζει και σένα αρκετά έντονα και αλλάζει πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής σου που έχει να κάνει με τα θεμέλια της, έχει να κάνει με τα ψυχικά σου θεμέλια, με την ισορροπία τη συναισθηματική μέσα σου, αλλά και με την οικογένειά σου, το σπίτι σου και οτιδήποτε είναι αυτό πάνω στο οποίο στηρίζεις τη ζωή σου. Είναι και νέα σελήνη, σημαίνει ότι γίνεται ένα ξεκίνημα το οποίο είναι πολύ καρμικό, πολύ αναπόφευκτο και όλα τα γεγονότα που γίνονται και βέβαια αφορά πολύ μεγάλο διάστημα της ζωής και όχι μόνο το τώρα. Τώρα όμως συμβαίνει κάτι που το πυροδοτεί, βλέπεις ξεκάθαρα με τον ουρανό οι συνειδητοποιήσεις είναι ακαριές, τα άτομα της οικογένειάς σου, οι σχέσεις μεταξύ σας ή στη δικιά τους τη ζωή, μεγάλες ανατροπές, μεγάλα ξεκινήματα, πολλές αλλαγές μπορεί να υπάρξουν, σίγουρα να βγουν και κάποια οικογενειακά, μυστικά, κάτι το οποίο δεν ήξερες, πάντα και κάθε έκλειψη είναι αρκετά αποκαλυπτική, μπορεί να έχει να κάνει ξεκάθαρα με το ότι μετακομίζω, φεύγω και πρέπει λοιπόν να πιέσω τον σύντροφό μου, για να σου το πω και από την άλλη πλευρά, να με ακολουθήσει στη νέα μου αρχή και αυτό δεν είναι εύκολο. Κάποιος μπορεί να αφορά και αλλαγή έδρα της επιχείρησής τους και όχι το σπίτι τους. Συναισθηματική απελευθέρωση μπορεί πραγματικά να έρθει με μια τέτοια απελευθερωτική έκλειψη στο ζώδιο του υδροχόου και ο οίκος αυτός σε συνδέει και με παιδικά τραύματα και με οτιδήποτε είναι αυτό σαν συνήθεια που μπορεί να έχεις, ψυχική αντιμετώπιση καταστάσεων οι οποίες σε έχουν πονέσει, έχουν τελειώσει και τώρα ήρθε η ώρα να τις ξεφορτωθείς, να βρεις κάπου να τα πεις, με κάποιο τρόπο να μπορέσεις να βγάλεις από μέσα σου αυτό το οποίο δεν σε αφήνει να προχωρήσεις. Είναι πάρα πολλές οι εκδοχές και γι' αυτό πάντα, μα πάντα πρέπει να κάνεις μια προσωπική πρόβλεψη για να δεις πώς κουμπώνει κάθε αστρολογικό φαινόμενο, πόσο μάλλον μια έκλειψη, στο δικό σου χάρτη. Οι δικές σου όψεις θα κινητοποιηθούν, θα ενεργοποιηθούν και έτσι θα έχεις διάφορα δικά σου προσωπικά γεγονότα και όχι γενικά όπως αυτά τα παραδείγματα που δίνω σε αυτό το βίντεο.